Πόσα είναι? 4 εδώ και 5-9. Πατήσαμε. 5-9 πατήσαμε, θα δεν είναι. 1, 2. Αντρέτσι μου σώσω ένα τεσσεράκι. Άσου για τα φωνάσεις ποιος θες. 4, 5. Θα κάναμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πόσο είναι? 7, 40, 50, 60, αυτά. Κάτε, για να είμαστε δίκαιοι και να είσαι πειραίνουμε που εγώ δεν έβαλα και εγώ τα δικά μου. Έλα κομμάρα κοπέλια, αυτά ήτανε, ευχαριστούμε. Θα μπουρομίσει την κοιτάς ρε, μήπως είναι λάθος.